Και τέταρτο είπα θα φύγω. Τσίκουσε, μπαλάκας πήρα. Σκουνία, που είναι το νερό, μπράβο, για να πω. Παραήκουσε αυτό και θα φέρει και καφέ και κομμενάκι. Πάρε εδώ εσείς ρε. Δεν φάγει σημάδι. Δεν θα Άγιο μπαδάρα! Ουραγιάς. Μαλάκα γαμώ το... Τι μου το λέει. Γιατί? Μια χαρά, έλα μπροστά. Πώς είναι αυτό τα... Κατέβασε την παπάρα. Παπάρα! Παπάρα! Ας τώρα δεν φτάνει το καλώδιο. Δεν φτάνει το καλώδιο από εδώ. Χρειαζόμαστε πάλι την πέση. Δεν τον αναγνωρίζουμε. Στο χωριό σου κομμάτο. Γύρω την μέρα, δεν πάντα τέτοιο. Τραβάσαι το βγάλω. Τράβα ρε, βγάλ' το. Βόλεψέ το. Εντάξει εσύ. Αυγάλου! Κάτσε και σε δίπλα. Ανέβα. Καλά. Έλα να εσύ, έλα. Μια χαρά βουλεύτηκα. Δέσαμε και το τέτοιο, πήγαινε τα ραμανέλα. Ως τι άρεσε ρε μικρέ. Ως τι άρεσε. Είναι τον άλλο τον άρεσε. Φάγαμε κι αυτοί. Και αυτοί του ρουφήξαν. Κουβέντα δεν είπε τόση ώρα. Το Άρης του πέταξε. Κουβέντα δεν είπε μαλάκα. Το Άρης του πέταξε. Από χθες κουβέντα δεν είπε. Ξέρω εγώ ρε μαλάκα ποιοι. Φάγαμε κι αυτοί. Ποιος την νιάπα για αυτοί. Φωνάζουν όλοι. Ποιος είναι την νιάπα. Αλλά γιατί θα φωνάξουμε. Μια τέτοιος, ο Αλβανός. Σελβανός. Μπουίκου, πώς είναι. Όχι ρε. Δεν είναι αυτό. Ποιος είναι, άλλος είναι. Τα γραφή. Ποιος είναι. Δεν είναι ρε. Ο Αλβανός, ο τρεφόρος. Ποιος δεν είναι. Καινούργιος. Καινούργιος. Γιατί ανεβούν.